Ο κύριος Αρχάβλης. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αυτό ήταν το ερώτημα που θέσαμε. Πότε είναι ενδεδειγμένη η στιγμή της κρανιοπλαστικής μετά την υπερσκηνιδιακή εκτεταμένη κρανιεκτομία. Καταρχήν, η αποσυμπιεστική εκτεταμένη κρανιεκτομία, όπως ακούσαμε, δρά ευεργετικά στη θεραπεία της αυξημένης ενδοκράνιας πίεσης μετά από κρανιογκεφαλικές κακώσεις, αλλά και στις περιπτώσεις κακοήθους ειδήματος λόγω ισχαιμικού επεισοδίου. Τα πρώτα αποτελέσματα από τις randomized control studies έδειξαν βελτίωση στο ποσοστό επιβίωσης, αλλά και βελτίωση στην ποιότητα ζωής σε σύγκριση με τη συντηρητική αντιμετώπιση. Πιο σπάνια χρησιμοποιείται στην υπαραχνοειδή αιμορραγία, στο εγκεφαλικό είδημα και σε βαριές λοιμώξεις στο εγκεφάλαιο, εγκεφαλίτιδες και εμβοιήματα. Παρόλο όμως την ολοένα αυξανόμενη χρήση της, θα παραμένουν αντικρουόμενες απόψεις σχετικά με τη χρησιμότητά της. Και βέβαια, οι ασθενείς είναι σε μεγάλο βαθμό υποχρεωμένοι να υποστούν μια δεύτερη επέμβαση της κάλυψης του κρανιακού χάσματος. Η κρανιοπλαστική δεν είναι μια νέα επέμβαση. 4.000 χρόνια π.Χ. στο σημερινό Περού, αυτός ο ασθενής υποβλήθηκε σε κρανιοπλαστική και επέζησε τις επέμβασεις, όπως υποδεικνύει το δημιουργηθέν οστό γύρω από την κρανιεκτομία. Η βιβλιογραφία επικεντρώνει το ενδιαφέρον της σε μεγέθη όπως τα υλικά, οι τεχνικές, οι επιπλοκές. Η χρονική στιγμή δεν αποτέλεσε όμως μέχρι σήμερα στόχο ενδελεχούς έρευνας. Εδώ ένα μικρό κομμάτι της βιβλιογραφίας. Για ποιο λόγο λοιπόν πρέπει να ερευνήσουμε τη χρονική στιγμή της κρανιοπλαστικής? Γιατί ερχόμαστε αντιμέτωποι με αυτό το πρόβλημα πολύ συχνά. Νέα ασθενής 38 ετών με αυτόματη παραχνοειδή αιμορραγία, κλίμακα Hanun HS5, εισήλθε σε βαθύ κόμμα, στην πορεία εμφάνισε ανισοκορία, έγινε διάγνωση ανευρίσματος μέσης εγκεφαλικής αρτηρίας. Χειρουργικά επετεύχθη ο άμεσος αποκλεισμός με κλίπινγκ. Λόγω όμως του εκτεταμένου ειδήματος και της εγκεφαλικής εικόνας, αποφασίστηκε διεγχειρητικά η εκτεταμένη κρανιεκτομία. Στη μετέπειτα πορεία κυρίαρχο ρόλο διαδραμάτισε ο εγκιοσπασμός. Χρειάστηκε η ενδοαγγειακή σπασμόληση σε 4 συνεχόμενες συνεδρίες, οι οποίες και έφεραν και αποτέλεσμα. Και μετά την εμφανή υποχώρηση του ειδήματος, τέταρτη εβδομάδα, τέθηκε το ερώτημα αν αυτή η ασθενής, με αυτή την πορεία της νόσου, θα ήταν προτιμότερο να μεταφερθεί πρώτα σε κέντρο αποκατάστασης ή να υποστεί την επέμβαση κρανιοπλαστική σε πρώιμη χρονική στιγμή. Δύο είναι ερωτήσεις κλειδιά για την natural history των ασθενών με ευμεγεθές χάσμα κρανίου. Υπάρχει καταρχήν βιολογικό υπόβαθρο στη βάση πειραματικών εργασιών. Και δεύτερον, υπάρχουν κλινικές ενδείξεις και αποδεικτικά για την αποτελεσματικότητα της πρώιμης και υπερπρώιμης κρανιοπλαστικής. Το βιολογικό υπόβαθρο είναι η επιρροή που παρουσιάζει η εκτεταμένη κρανιεκτομία σε πειραματόζα, στην αιμάτωση και το μεταβολισμό του εγκεφαλικού φλοιού, όπως δείχνουν οι μετρήσεις. Το κλινικό υπόβαθρο είναι η αισθητική ένδειξη, η μηχανική τρότητα και το syndrome of the Trefine, που έχει αναγνωριστεί από πολλούς συγγραφείς ως αιτία για νευρολογική επιδείνωση αυτών των ασθενών. Αρκετοί συγγραφείς είναι της άποψης ότι η χρονική στιγμή θα πρέπει να είναι 3 έως και 6 μήνες μετά την κρανιεκτομία. Και η πιο εκτεταμένη μελέτη αυτή τη στιγμή στη βιβλιογραφία από τους ΡΙΣ και συναδέλφους περιλαμβάνει 491 κρανιοπλαστικές μετά από σοβαρά κρανιοεγκεφαλικά τραύματα, και στη σύγκριση που έκαναν έδειξαν ότι οι ασθενείς που υπέστησαν την κρανιοπλαστική μέσα σε 6 μήνες είχαν το μεγαλύτερο ποσοστό επιπλοκών από 7 έως 7,9% σε σύγκριση με 4,8%. Και αυτό οδήγησε στην αίσθηση ότι όσο περισσότερο περιμένει κανείς, τόσο καλύτερα είναι για τον ασθενή. Εδώ όμως είναι απαραίτητη επισήμανση ότι το 93% των ασθενών αυτής της έρευνας είχαν τραύματα που είχαν προέλθει από βλήματα και πυροβολισμούς, και γεννάται το ερώτημα πόσο εφαρμόσιμα είναι αυτά τα αποτελέσματα για μια μέση ευρωπαϊκή νευροχειρουργική κλινική. Και τα ερωτήματα που θέσαμε λοιπόν ήταν: υπάρχει διαφοροποίηση στις ομάδες κρανιοπλαστικής ανάλογα με το χρονικό σημείο της επέμβασης σε ό,τι αφορά τις επιπλοκές, και πώς συμπεριφέρονται αυτές οι ομάδες σε σχέση με τα κλινικά αποτελέσματα? Η σπουδή της βιβλιογραφίας δεν αποκάλυψε κάποιες randomized control studies. Κάναμε την πρώτη ανασκοπική συστηματική συγκριτική μελέτη και στα κριτήρια συμπερίληψης περιλήφθησαν όλοι οι ασθενείς με ευμεγεθές χάσμα κρανίου μετά από εκτεταμένη αποσυμπιεστική κρανιεκτομία, που υπευλήθησαν σε κρανιοπλαστική με όλα τα πιθανά υλικά. Περιλήφθησαν 242 ασθενείς που κατά τελευταία έτη νοσηλεύτηκαν στο νοσοκομείο της Φραγκφούρτης και υπέστησαν κρανιοπλαστική. Αξιολογήθηκε στη μελέτη αυτή η νευρολογική έκβαση των ασθενών πριν και μετά την κρανιοπλαστική, και σε μια στιγμή μέσω του τηλεφώνου. Το χρονικό διάστημα που προσελάβησε μεταξύ της κρανιοπλαστικής και της τηλεφωνικής έρευνας ήταν κατά μέσο όρο 43,2 μήνες. Τα νευρολογικά και λειτουργικά αποτελέσματα αξιολογήθηκαν με την κλίμακα Γλασκόβης για το κόμμα και το outcome. Τα στοιχεία όλων των ασθενών από τις 3 ομάδες υπολογίστηκαν στατιστικά χρησιμοποιώντας το χ-τετράγωνο τεστ και τις προσαρμογές του. Η κατανομή κατά ηλικία και φύλο δεν έδειξε στατιστικά σημαντικές διαφορές.
Η προεγχειρητική κατάσταση των ασθενών ήταν στις τρεις ομάδες παρόμοια. Το μεγαλύτερο ποσοστό ήταν στη συνείδηση, αλλά με σοβαρή αναπηρία εξαρτώμενη από εξωτερική βοήθεια. Πριν την κρανιοπλαστική δεν υπήρχαν στατιστικά κλινικές διαφορές. Οι ομάδες ήταν ίδιες, σχεδόν ίδιες. Το outcome όμως είχαμε αναμφίβολα σημαντικές διαφορές με ευνοϊκά αποτελέσμα για την υπερπρώιμη και πρώιμη κρανιοπλαστική. Περισσότερο από το 60% των ασθενών της υπερπρώιμης κρανιοπλαστικής επέτυχε το στάδιο 5 στην κλίμακα Γλασκόβης για το outcome και περισσότερο από το 40% της πρώιμης επέτυχε το στάδιο 4 και 5 και περισσότερο από το 60% των ασθενών στην όψιμη κρανιοπλαστική παρέμεινε στο στάδιο 3. Σημαντικά στατιστικά αποτελέσματα βρέθηκαν στις μεταβολές του βαθμού της κλίμακας Γλασκόβης για το outcome. Το μεγαλύτερο ποσοστό καλυτέρευσης με 1 και 2 βαθμούς είχαμε στην πρώιμη κρανιοπλαστική. Εδώ οι σημαντικές διαφορές εκπροσωπούνται και σε αυτό το γραφικό. Εξετάσαμε τη σχέση του υδροκεφάλου με την κρανιοπλαστική. Είδαμε ότι 75 ασθενείς έλαβαν κοιλιοπεριτοναϊκή παροχέτευση πριν την κρανιοπλαστική, 7 ασθενείς μετά και 27 έλαβαν μια συνδυασμένη προσέγγιση με κρανιοπλαστική και παροχέτευση σε μια συνεδρία. Η συχνότητα των κοιλιοπεριτοναϊκών παροχετεύσεων έδειξε μια μικρή αλλά στατιστικά σημαντική διαφορά στη διανομή για τα τρία γκρουπ, με λίγο μεγαλύτερη συχνότητα στην πρώιμη και υπερπρώιμη κρανιοπλαστική. Σε αυτές τις ομάδες εφαρμόστηκε κυρίως η συνδυασμένη μέθοδος. Αυτό το γράφημα δείχνει τη μικρή διαφορά με υπεροχή συχνότητας κοιλιοπεριτοναϊκών παροχετεύσεων στα πρώιμα στάδια. Ο φόβος ότι θα βλέπαμε στην πρώιμη και υπερπρώιμη κρανιοπλαστική περισσότερες επιπλοκές δεν επιβεβαιώθηκε. Το σύνολο των 15,7% επιπλοκών ήταν στα ίδια επίπεδα με τη βιβλιογραφία. Όλες οι λοιμώδεις επιπλοκές αναλύθηκαν σε σχέση με τις παραμέτρους ηλικία, φύλο, αιτία της κρανιεκτομίας, τη χρονική στιγμή, τον τύπο του υλικού και τον αριθμό των παραγόντων κινδύνου. Οι χρονικές ομάδες της κρανιοπλαστικής δεν κατέδειξαν σημαντική διαφορά στις τοπικές λοιμώξεις του χειρουργικού τραύματος και δεν υπήρχε συσχετισμός στις λοιμώξεις σε σχέση με την ηλικία, το φύλο και την αιτία της κρανιεκτομίας. Επίσης δεν υπήρχε στατιστικά συσχετισμός σε σχέση με την αιτία της κρανιεκτομίας. Υπήρξε μια υπεροχή στα προβλήματα επούλησης των πληγών σε όλες τις ομάδες αλλά εκπληκτικά μικρό ποσοστό οστικής απορρόφησης και οι λόγοι γι' αυτό ίσως είναι η καλή κρυοσυντήρηση σε μείον 70 βαθμούς που χρησιμοποιήσαμε, η άκαμπτη σταθεροποίηση του εμφυτεύματος με το περιβάλλον και το γεγονός ότι στους ασθενείς αυτής της μελέτης περιλαμβάνεται ένα μικρό ποσοστό παιδιατρικών ασθενών. Το συμπέρασμα: η πολύ πρώιμη κρανιοπλαστική είναι ασφαλής και εφικτή. Και η πρώιμη και υπερπρώιμη κρανιοπλαστική συνδέεται με τη βελτίωση των ποσοστών νευρολογικής και κλινικής αποκατάστασης με βάση την κλίμακα Γλασκόβης για το outcome. Η αγορά έχει κατακλειστεί από διάφορα υποκατάσταση για τη σύγκληση του χάσματος. Κάποιο υλικό αυτή τη στιγμή δεν υπερτερεί κατά πολύ των υπολείπων. Η σύγκριση των υλικών δείχνει τα όρια τους. Το μέλλον είναι ίσως τα βιομιμητικά υλικά. Αυτή τη στιγμή έχουν όμως υψηλό κόστος και μεγάλο προεγχειρητικό χρόνο προετοιμασίας. Η κριτική για αυτή τη μελέτη είναι ότι παρά το γεγονός ότι η σύγκριση της προεγχειρητικής νευρολογικής κατάστασης σε διάφορες ομάδες δεν έδειξε σημαντικές διαφορές, ένα μέρος από τα αποτελέσματα μπορεί να οφείλεται σε ένα selection bias που εμείς δεν το αναγνωρίσαμε σε αυτή τη μελέτη. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και να σας προσκαλέσω στο Offenbach, στο καινούργιο μας νοσοκομείο, όποιος έχει ενδιαφέρον να μας επισκεφτεί. Ευχαριστώ.